Facebook, αυτό το network που ξεκίνησε σαν ένα private ενδοπανεπιστημιακό project πριν από κάποια χρόνια, πλέον αποτελεί, θα μπορούσαμε να πούμε, ένα κοινωνικό φαινόμενο με τον όγκο χρηστών που διαθέτει. Όμως, παρόλη την αναγνωρισιμότητά του, ακούγονται διάφορες φωνές που το κατακρίνουν. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Ο μέσος χρήστης περνάει το χρόνο του στο Facebook με διάφορες δραστηριότητες όπως chatting, ανέβασμα και σχολιασμός φωτογραφιών, casual gaming, ενημέρωση, status updating, δημιουργία και παρακολούθηση επερχόμενων event κτλ. Καλά όλα αυτά, όμως εύστοχα κάποιος θα παρατηρήσει ότι τα παραπάνω δεν είναι αποκλειστικά στοιχεία του Facebook. Υπάρχουν χιλιάδες άλλες υπηρεσίες online που είναι αφιερωμένες σε καθένα χαρακτηριστικό. Λόγου χάρη, για chatting η καλύτερη λύση είναι το MSN, για photo sharing το Flickr, για casual gaming διάφορα sites όπως Miniclip, για ενημέρωση RSS readers, για status updating μακράν το Twitter κτλ. Άρα, το συμπέρασμά μας είναι ότι οι μάζες δεν στρέφονται πάντα στην καλύτερη λειτουργικά υπηρεσία, αλλά σε εκείνη που πρώτον τα συγκεντρώνει όλα και δεύτερον εκεί που βρίσκονται οι φίλοι τους. Το τελευταίο είναι πολύ σημαντικό, διότι με το λεγόμενο word of mouth, ένα thread μπορεί να ανελιχθεί πάρα πολύ, κάτι που έγινε και με το Facebook περίπου το 2008 με 2009.